Διευνοούνται στο οικονόμο διαρροή στην πάντα σου. Έτσι όμως, κοινωνική χαμηλή. Κάνεις τα νέα πάντες, baby drive. Τα ελαστικά βέλη. Κατευθείαν flex. Τεχνολογικές ασύγκρισεις που κατευθύνονται από το διαρροή. Νέα πάντες, baby drive. Ναι. Μια σειρά του συμπρόχματος με χωρητικότητα φούρνου έως 66 λίτρα. Κάθε σύνδεση για ADSL. Αυτό εμείς δίνουμε μεγάλη σημασία σε κάθε λεπτομέρεια. Δεν είναι τίποτα. Μια μικρή ανομαλία που θα διορθωθεί αμέσως.